Μένει το ντουβάρι ετοιμόρροπο, αφού έπεσε η πέτρα. Και αρχίζει να πέφτει λίγο-λίγο. Όλα τα κτίρια έχουν πάθει διάβρωση, αυτό το ξέρουμε. Άρχιζε να πέφτει λίγο-λίγο, πέτρα στην πέτρα, αλλά κινδυνεύουν άνθρωποι εδώ. Δεν είναι μόνο αυτό. Και το αυτοκίνητο. Πηγαίνεις με το αυτοκίνητο, σου έρχεται η πέτρα στο κεφάλι. Δεν θα κάνει και ζημιά στο αυτοκίνητο. Ο άνθρωπος πηγαίνει με το μηχανάκι, τον έπεσε η πέτρα πάνω του. Δηλαδή, χρειάζεται ερώτηση για αυτό το έκτρωμα. Και δυστυχώς τα περισσότερα σπίτια έτσι θα καταντήσουν. Δεν είναι και τόσο αξιόπιστο, διότι αν περάσει ένα αμάξι, μόνο με τον κραδασμό μπορεί να πέσει και να κινδυνεύσουν ζωές. Το κάνανε χειρότερο, δεν το κάνανε καλύτερο. Μετά ήρθε η πολεοδομία, η δημοτική αστυνομία. Η αστυνομία ήρθε και έβαλε κάτι κορδέλες πιο μπροστά. Τίποτα δεν έγινε. Περνάνε αυτοκίνητα τώρα, περνάνε ο κόσμος και δεν έχει κίνδυνο, μόνο και μέσα κίνδυνο. Εμείς αυτό δεν θα έπρεπε για να το αφήσουν έτσι. Αλλά υπάρχουν άλλα στη μέση, όπως έχω εγώ καταλάβει. Τώρα αυτό, εάν δεν το δημοσίευε ένας μηχανικός που το διάβασα στην εφημερίδα, δεν θα τον γκρεμίζανε. Θα σκοτωνότανε κανένας και μετά θα τον γκρεμίζανε. Όχι βέβαια, αλλά και πριν δεν ήταν καλύτερα. Αλλά πολλά πράγματα υπάρχουν που υπάρχουν ελλείψεις εδώ στην Ελλάδα και δυστυχώς. Και βέβαια φοβόμαστε με αυτή την κατάσταση. Αλλά... Έχει κάνει κύκλα από τα έξω. Αυτό δηλαδή έπρεπε να το έχουν γκρεμίσει όλο. Όλο έπρεπε να το είχαν γκρεμίσει το πράγμα αυτό. Δηλαδή είναι επικίνδυνο αυτό το πράγμα τώρα. Με την πρώτη βροχή, με τον πόσο το σεισμό τώρα που θα κάνει το πράγμα αυτό, θα φύγει όλο έξω.